Δέσποινα Παπαδοπούλου, αναπληρώτρια περιφερειακής. Μεγάλη χαρά που είμαστε εδώ, μεγάλη χαρά που από την πρώτη στιγμή κάνατε κοινωνούς αυτής της εξαιρετικής πρωτοβουλίας, που για μας, στη Δυτική Μακεδονία, ήταν, πώς να πω, αναμενόμενη, πολύ αναμενόμενη, και υπήρχε, ας το πούμε έτσι, και μία δική μας προηγούμενη εμπειρία, ανάλογη, σε πολύ μικρότερη κλίμακα βέβαια, με τη λειτουργία των πόλων καινοτομίας. Οπότε να βλέπουμε να παίρνει μια τέτοια διάσταση, μια πρωτοβουλία που οραματίστηκε ο προηγούμενος περιφερειακός διευθυντής, ο Θοδωρής ο Μαρδύρης, και υλοποιήθηκε στην Δυτική Μακεδονία, να παίρνει αυτήν τη διάσταση ήταν πολύ μεγάλη, πώς να πω, χαρά και ικανοποίηση, και βεβαίως εννοείται ότι θα τη στηρίξουμε με όλο μας το είναι, όχι μόνο εμείς της εκπαίδευσης, αλλά και οι υπόλοιποι εμπλεκόμενοι φορείς. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, είμαι η Κοσμίδου Μαριγούλα Μέρη για τους φίλους, αναπληρώτρια περιφερειακή διευθύντρια στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, και αφού συγχαρώ και εξάρω, όχι μόνο για τη σημερινή αυτήν ημερίδα, αλλά για όλη την σύλληψη και την υλοποίηση, και αφού πω ότι το όραμα θα πρέπει να έχει προφανώς μεταφερθεί πολύ καλά στην υπόλοιπη ομάδα, ώστε τελικά να υπάρχει αυτή η κινητοποίηση, θα σας δώσω το φλουρί ένα γούρι για τη χρονιά. Και εύχομαι το 25 πράγματι να μας φέρει να κόψουμε τις κορδέλες στα κέντρα καινοτομίας μας. Για μας ήταν κάτι το οποίο πραγματικά ήρθε με πολύ μεγάλη χαρά ως άκουσμα, κάτι το οποίο πραγματικά με το που τέθηκε ως σπόρος, το ξεκινήσαμε να το καλλιεργούμε, συνεργαζόμενοι περισσότερο, και τελικά εκεί πήγαμε με το Πανεπιστήμιο, το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης, καθότι είδαμε ότι η έδρα της περιφέρειας που είναι η Κομοτηνή δεν διαθέτει κάτι το οποίο θα μπορούσε να στηρίξει κάτι τόσο σύγχρονο, τόσο καινοτόμο, τόσο μεγάλο. Θα πω βέβαια ότι μπορεί στο χάρτη, δεν ξέρω, νομίζω ότι μας έφυγε λίγο, η Πινέζα πήγε προς την Καβάλα, έτσι όπως το έβλεπα. Ως γεωλόγος, ξέρετε, έχω και αυτό το θέμα, βάζω και τις γεωγραφικές συντεταγμένες. Πράγματι, η Κομοτηνή είναι το κέντρο, γιατί μετράμε από το Βόρειο Εύρο, και αυτό είναι κάτι το οποίο θα το θέσουμε μετά στις υπέροχες ερωτήσεις που νομίζω ότι θα τεθούν και θα πρέπει να αναλυθούν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Μίλησα και νωρίτερα βέβαια. Είμαι η Βάσο Ιζιάκα, αναπληρώτρια περιφερειακή διευθυντήρια εκπαίδευση Θεσσαλία, με έδρα τη Λάρισα. Και εγώ να συγχαρώ για αυτό το εγχείρημα. Το υποδεχτήκαμε όλοι με μεγάλη χαρά, καθώς συνεχώς έχουμε αλλαγές στην τεχνογνωσία, στην τεχνητή νοημοσύνη πλέον κλπ. Και όπως αναφέρθηκε νωρίτερα, να χρησιμοποιήσουμε όλα αυτά τα ψηφιακά εργαλεία, τα σύγχρονα, τα ψηφιακά, σαν εργαλεία. Και να μην γίνουμε εμείς εργαλεία αυτών. Εμείς οι εκπαιδευτικοί, εκφράζοντας όλους τους εκπαιδευτικούς της Θεσσαλίας, θα το υποστηρίξουμε, θέλουμε να το εντάξουμε στην εκπαιδευτική διαδικασία, και πάντοτε μπροστά θα πρέπει να είναι εκπαιδευτικός σε όλα αυτά. Εμείς θελήσαμε να το κάνουμε οπωσδήποτε στο Πανεπιστήμιο. Καθυστερήσαμε λίγο στην αρχή, γιατί στην αρχή μας δώσαν χώρους, μετά δεν μας τους δώσαν, στο τέλος τους πήραμε. Κάναμε με κέντρο τη Λάρισα, παρότι βρίσκαμε κάποιους χώρους σε άλλες πόλεις, με το γεωγραφικό και εμείς έτσι κριτήριο, καθώς η Λάρισα απέχει 60 χιλιόμετρα από Τρίκαλα, Καρδίτσα και Βόλο, οπότε είμαστε στο κέντρο για να διευκολύνουμε όλους. Ιδάλλως, αν πηγαίνουν σε κάποια άλλη πόλη, κάποιοι θα έπρεπε να μετακινούνται 120 χιλιόμετρα, που αυτό ήταν δύσκολο. Προχωράμε καλά. Βέβαια, πρέπει να τεθούν πολλά ζητήματα στην πρακτική του εφαρμογή, καθώς πρέπει να εμπλακούν πολλοί. Πρέπει να εμπλέξουμε οπωσδήποτε τους επόπτες ποιότητας. Είναι ο καινούριος θεσμός που έχει αναλάβει όλο αυτό το επιμορφωτικό κομμάτι και ανήκει το Κέντρο Καινοτομίας, όπως και τα ΚΕΠΑ πλέον, υπό την εποπτεία των εποπτών ποιότητας. Θα τα πούμε και αργότερα αυτά. Θα συνεχίσουμε μετά. Ευχαριστώ.
Καλησπέρα σας. Θα είμαι λακωνικός, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση, τιμώντας την περιοχή από την οποία προέρχομαι. Είμαι Περιφερειακός Διευθυντής Πελοποννήσου και είμαι δάσκαλος και συγχωρέστε με, αλλά αυτά που θα πω ή ό,τι πω ή και ό,τι κάνω στην υπηρεσία μου ως Περιφερειακός Διευθυντής είναι από το πρίσμα πάντα του δασκάλου. Νομίζω ότι η μοναδική μάχημη υπηρεσία του Υπουργείου Παιδείας είναι η σχολική τάξη. Όλοι οι άλλοι, εμείς είμαστε να υποστηρίζουμε τον καθημερινό αγώνα που γίνεται εκεί. Από αυτή την προοπτική λοιπόν και με αυτή την οπτική πραγματικά είναι εξαιρετικό το εγχείρημα. Είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε όσο μπορούμε και στη συνέχεια θα σας πω και περισσότερα. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Μανώλης Καρτσονάκης, είμαι ο Περιφερειακός Διευθυντής Εκπαίδευσης Κρήτης από το 2019. Το εγχείρημα το υποδεχθήκαμε με πολύ διάθεση συνεισφοράς. Πιστεύουμε σε αυτό. Δεν είναι εύκολο. Θα τα πούμε και στη συνέχεια. Βλέπουμε διάφορα θέματα που πρέπει να τα συζητήσουμε ώστε να περπατήσει καλά, να βρει το βηματισμό του. Σε κάθε περίπτωση όλοι εμείς, σε όλη την αίθουσα, είμαστε οι ψηφιακοί μετανάστες σε έναν κόσμο ψηφιακών αυτοχθόνων, όπως είπε και ο Γενικός, έτσι είναι. Και δεν είναι αυτονόητος πάντα ο διάλογος μεταξύ των δύο. Σε αυτό πρέπει να συνεισφέρουμε και νομίζω τα κέντρα μπορούν να συνεισφέρουν. Υπάρχει χώρος σε συνεργασία με το Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο και θα δούμε τώρα από εκεί και πέρα πώς θα περπατήσει όλο αυτό. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι η Μαρίνα Ιβέσια, αναπληρώτρια Περιφερειακή Διευθύντρια Υπήρου. Τώρα έχουν πει τα πάντα οι προηγούμενοι. Εγώ θα ευχαριστήσω για τη σημερινή ενημέρωση εδώ πέρα και είμαστε πάντα διαθέσιμοι να βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Να πω και εγώ μια καλησπέρα. Κρατάκη Κατερίνα. Άρα είμαστε λίγο... Προέρχομαι από το Β' επίπεδο και χάρηκα πάρα πολύ. Πώς μου την από τη θέση να υποστηρίξω. Διαλέξαμε ένα σχολείο πολύ απομονωμένο, δεν μπορώ να το πω, στο κέντρο του νησιού. Και είναι ένα κόσμημα πραγματικό που έχει δύο και ήρθε με την υποστήριξη. Έχουμε προβλήματα για σαν νησιώτες που είμαστε. Θα τα πούμε αργότερα. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Πέτρος Αγγελόπουλος. Είμαι ο Περιφερειακός Διευθυντής από τα Ιόνια νησιά Μέδρα την Κέρκυρα. Χαρά και τιμή να συμμετέχουμε σε αυτό το πρόγραμμα. Θεωρώ ότι είμαστε τυχεροί, γιατί πραγματικά πρόκειται για κέντρα καινοτομίας, όπως το λέει και ο τίτλος τους. Και ζούμε την εποχή της καινοτομίας. Πρέπει να τη μεταφέρουμε στους εκπαιδευτικούς και στα παιδιά μας και θεωρώ ότι δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι πιο αιχμηρό στην τεχνολογία και στην εκπαίδευση από αυτό που σχεδιάσατε και προσπαθούμε όλοι μαζί να το υλοποιήσουμε. Στην Κέρκυρα είμαστε τυχεροί, τον τελευταίο χρόνο ευρέθηκε κτίριο σε εξαιρετική περιοχή, εξαιρετικό κτίριο και ευελπιστούμε πολύ σύντομα να μπορούμε να υλοποιήσουμε και τα υπόλοιπα της δράσης. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Είμαι ο Γιάννης Παπαδομαρκάκης, είμαι αναπληρωτής Περιφερειακός Διευθυντής Νοτιού Αιγαίου, Μέδρα της Ήρω. Κάθε τι που γίνεται εις όφελος των μαθητών μας, εμείς τα αγκαλιάζουμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτό το εγχείρημα που πραγματοποιείται σήμερα είναι ακριβώς προς αυτή την κατεύθυνση. Θα δώσουμε όλες τις δυνάμεις μας, τις δυνατότητες που έχουμε να υλοποιηθεί πολύ γρήγορα. Το γρήγορα έχει σημασία. Απλά πρέπει να δούμε λίγο, αυτά θα τα συζητήσουμε μετά για τις μετακινήσεις και αυτά που θα συζητήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Νίκος Οδελέκος, αναπληρωτής Περιφερειακός Διευθυντής Δυτικής Ελλάδας. Χαίρομαι που είμαι εδώ, γνώρισα και τους περισσότερους συναδέλφους από κοντά της διαζώσης. Είναι ένα εγχείρημα, όλους μας έχει συγκινήσει και προστρέχουμε προς αυτό. Σαν αρχή δυσκολίες υπάρχουν, πολλές σκέψεις υπάρχουν σε όλους μας, θετικές, αρνητικές, όπως κάθε αρχή. Είμαστε εδώ όμως να στηρίξουμε με όλες μας τις δυνάμεις το όποιο εγχείρημα.
Και τα επόμενα βήματα θα δείξουν το πώς θα πάει, το πόσο θα αντέξει και τι αποτέλεσμα θα έχει. Σας ευχαριστώ. Ωραία, νομίζω, αγαπητέ Μιχάλη, αν μπορεί να μιλήσει ο κύριος Κόψης, ναι. Κύριε Κόψη, έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Ναι, μ' ακούτε? Καλησπέρα και από μένα. Σας ακούμε, ναι. Καταρχήν να ζητήσω συγγνώμη, γιατί σήμερα ήταν μία που δεν είμαι εκεί, ενώ θα το ήθελα πραγματικά πολύ. Πρώτο, γιατί για τη Θεσσαλονίκη ήταν μια ιδιαίτερη μέρα σήμερα. Δευτερευόντως είχαμε ένα συνέδριο, εδώ και ένα χρόνο το έχουμε οργανώσει που δεν μπορούσα να απέχω. Και βέβαια είναι η εξαιρετική συνεργάτη η κυρία Παρπουνάκη εκεί. Να πω σε πρώτη φάση μόνο τα συγχαρητήριά μου στην κυρία Σμυρνέου, σε όλη την ομάδα, αλλά και σε όλους τους φορείς οι οποίοι εργάστηκαν και ένιωσα από τα πρώτα βήματα της προσπάθειας αυτής των αγώνων της κυρίας Σμυρνέου και όλων των φορέων. Να πω μόνο ότι καταβλήθη μια τεράστια προσπάθεια μέχρι τώρα. Μένει ακόμη πολλής αγώνας. Πρώτον, για να υλοποιηθεί στην τελική του μορφή, γιατί είπατε πολλά στάδια, πολλά βήματα ακόμη, το εξαιρετικό αυτό εγχείρημα. Και δεύτερον, κυρίως για να επιτευχθεί η παιδαγωγική του διάσταση, που είναι η καινοτομία, η μεγάλη καινοτομία όλης αυτής της προσπάθειας, που δεν είναι τόσο εύκολο να επιτευχθεί. Και μόνο 2 λεπτά να μιλήσω, 1 λεπτό αν θέλετε, για τη δική μας επιλογή. Επιλέξαμε την Πέλα, την κοινότητα της Πέλας, που είναι στο κέντρο της Κεντρικής Μακεδονίας για πολλούς συμβολικούς λόγους. Όπου πέρα από ένα εξαιρετικό χώρο, ένα κτηριακό συγκρότημα που πληρεί όλες τις προδιαγραφές, έχει ένα δημοτικό θέατρο με 300 θέσεις, κατάλληλο να φιλοξενήσει συνέδρια, οτιδήποτε άλλες παράπλευρες δραστηριότητες. Υπάρχει ένας πολυχώρος, ο οποίος λειτουργεί με ψηφιακά μέσα, δείχνει την ιστορική εξέλιξη του Μεγάλου Αλεξάνδρου και όλων των ιστορικών γεγονότων, και βέβαια ένα αρχαιολογικό μουσείο Πέλας. Η διάσταση κεντρική βέβαια είναι το κέντρο καινοτομίας, που πληρώσει προδιαγραφές. Έχουμε καιρό να πούμε στα επόμενα στάδια πολύ περισσότερα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και συγχαρητήρια κυρία Σμυρνέου και σε όλη την ομάδα για την εξαιρετική προσπάθεια που καταβάλατε. Ναι, εγώ σας ευχαριστώ κύριε Κόψη, γιατί ξέρετε ότι έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν, καθότι έτσι το έργο αυτό ξεκίνησε όταν εσείς ήσασταν εδώ στο Υπουργείο και ειλικρινά μας έχετε στηρίξει πάρα πολύ. Και επίσης γνωρίζετε καλά, έτσι νομίζω, την κάθε λεπτομέρεια της προσπάθειας αυτής. Ειλικρινά σας ευχαριστώ πολύ. Να περάσουμε τότε στις ερωτήσεις. Την ίδια ερώτηση, έτσι η ίδια ερώτηση θα είναι προς όλους. Η πρώτη ερώτηση αφορά τις προκλήσεις που έχετε να αντιμετωπίσετε στο δικό σας βέβαια κέντρο καινοτομίας σχετικά με τη λειτουργικότητα, τη βιωσιμότητα ή άλλα εμπόδια ή ό,τι άλλο θέλετε. Άμα είναι να ξεκινήσουμε πρώτα πάλι με αυτή τη σειρά, έτσι, και μετά πάμε ανάποδα για να μην περιφέρετε το μικρόφωνο. Όπως θέλετε. Εννοείται, με χαρά. Είναι πολυεπίπεδο και πολυδιάστατο το πρόβλημα. Το ότι ξεκινάμε και λέμε για την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη που πηγαίνει ήταν πρώτον και θέμα απόστασης, ώστε να είναι το ίδιο από τους ακτινισμένους δήμους, να είναι σε ένα χώρο ο οποίος πολύ κοντά έχει κέντρα εφορίας, τα ΚΠΑ που επίσης θα μπορούσαν να πάνε, να συνδυάσουν δηλαδή οι μαθητές μας μία εκδρομή, γιατί αν πούμε ότι κάνουμε μετακίνηση 2 τμήματων, ενδεχομένως, γιατί τότε δεν ξέραμε και πώς θα λειτουργήσει όλο αυτό, να γίνει μία μετακίνηση των μαθητών μας, επί τη ευκαιρία να δουν και τα 2 κέντρα της αειφορίας που είναι κοντά. Μας απασχόλησε πάρα πολύ, φυσικά, το ποιος θα κάνει τις παρεμβάσεις και πώς θα γίνουν οι τροποποιήσεις. Όλο αυτό το οποίο εκτέθηκε και αναλύθηκε και νομίζω ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό πλαίσιο και πορεία και λέγαμε έξω ότι θα μπορούσαμε να είμαστε οι πρώτοι που θα κόβαμε την κορδέλα, αν το δουλεύαμε λίγο πιο γρήγορα, δεν ξέρω πώς θα γίνει. Τώρα,
Τα λειτουργικά είναι ένα θέμα και με ένα ρομποτάκι που να σκουπίζει, να σφουγγαρίζει και να τα κάνει όλα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν τα κάνει, σφουγγαρίζει, κάνει το ξέρουμε αυτό. Τα 3 άτομα, ναι, νομίζω ότι δεν αρκούν. Θα πρέπει οπωσδήποτε να είναι άλλα 3, αν πούμε ότι μπορεί και αυτό μπορεί να γίνει δίνοντάς μας το πλαίσιο εμείς, οι περιφερειακοί διευθυντές, όπως δίνουμε την παιδαγωγική ομάδα, ενδεχομένως, όπως εμπλουτίζουμε των κέντρων, των ΚΠΑ, να μπορούμε να δίνουμε μετά από πρόσκληση όσοι ενδιαφέρονται και φυσικά δεν έχουν συμπληρώσει το ωράριό τους να μπορούν να βρίσκονται εκεί. Οπότε η στελέχωση είναι ένα θέμα που μας απασχολεί, αλλά νομίζω ότι όλο θα λυθεί. Θυμίστε μου τώρα το υπόλοιπο, τη βιωσιμότητα. Εάν είμαστε πάντα ένα βήμα πιο μπροστά και αν μη τι άλλο συμβαδίζουμε με την εξέλιξη, νομίζω ότι τουλάχιστον για τη δική μου περιοχή, η οποία είναι μια περιοχή στα σύνορα, η οποία από μειονέκτημα μπορεί να γίνει και πλεονέκτημα. Γιατί δεν ξέρω πώς το σκέφτεστε, θα μπορούσε να γίνονται διακρατικά και να έρχονται επισκέψεις σχολείων τόσο από τις όμορες περιοχές της Βουλγαρίας όσο και τις όμορες περιοχές της Τουρκίας. Όπως επίσης, εάν βάζαμε το Metaverse και το εικονικό, είναι πολύ ωραίο. Γιατί μπορεί να μπουν και να το δουν και τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας, οι μαθητές από εκείνα τα σχολεία που έχουν το απόγευμα τη βάρδιά τους και εν της πράγμας είναι αδύνατον να έρθουν το πρωί, γιατί εργάζονται, εκτός αν γίνει μια αλλαγή, να μπορέσουν όλοι μαζί να κάνουν αυτή την αλλαγή ως τμήμα και να έρθουν. Άρα θεωρώ ότι όλο αυτό το οποίο ήδη έχετε δει και ήδη το έχετε εξελίξει, νομίζω ότι δίνει και τη βιωσιμότητα σε αυτό, αφού βέβαια κάθε φορά ερχόμαστε και βλέπουμε τι δεν εφαρμόζεται ή τι υπάρχει ως εμπόδιο στην εφαρμογή, ώστε να γίνεται αναπλαισίωση και ανασχεδιασμός αυτού του πράγματος. Οπότε θεωρώ ότι ναι, έχουμε βιωσιμότητα. Τώρα, επίσης η δική μου περιοχή, θα σας πω ότι, και θέλω να το δείτε αυτό, έχει αλόγλωσσους, έτσι είναι μεγάλο ποσοστό, και παιδιά τα οποία έχουμε ένα θέμα με την γλωσσομάθεια, πάρα πολλά, αν και είναι στο γυμνάσιο, βρισκόμαστε στο επίπεδο Α2. Όπως επίσης έχουμε και τους προσφυγικούς πληθυσμούς στις 2 ΔΙΕΠ που έχουμε στην Καβάλα και στην Δράμα. Άρα, ενδεχομένως, αυτό το οποίο μπορεί να σχεδιαστεί, μπορεί να βλέπει και πώς μαθητές, οι οποίοι δεν έχουν εκείνο το λεκτικό ή το γλωσσικό επίπεδο του Γ2 ή του Γ1, μπορούν εύκολα, και η τεχνολογία εδώ έρχεται και βοηθάει πραγματικά, και εδώ θα πω, ναι, είναι ένας τρόπος και είναι ένα εργαλείο, και πιστέψτε με, οι πρώτες ομάδες που θα κατέβουν θα είναι, θεωρώ, από την Ορεινή Ξάνθη και την Ορεινή Ροδόπη να έρθουν και να το δουν, γιατί είναι πραγματικά ένα δώρο για την περιοχή, μια περιοχή η οποία είναι τόσο μακριά, το ξέρετε κι εσείς, από τις συζητήσεις που κάναμε, έχετε παιδιά ίσως που να σπουδάζουν επάνω ή να σπουδάσατε, είμαστε μακριά. Αλλά εμείς αυτό το μακριά, έρχεται αυτό το οποίο εσείς κάνετε τώρα, να μας φέρει κοντά, κοντά στο μεγάλο κόσμο και να μπορούμε να κάνουμε αυτό το άλμα. Αυτά μέχρι στιγμής. Ευχαριστώ, δεν ξέρω αν είπα πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Αν και είπε πολλά η κυρία Κοσμίδου, εγώ θα συμπληρώσω να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό η στελέχωση.
το ποιοι άνθρωποι θα είναι αυτοί οι οποίοι θα στελεχώσουν τα κέντρα καινοτομίας. Δεν θέλω να μπούμε στη διαδικασία συμπλήρωσης ωραρίου, θα διαφωνήσω σε αυτό, αγαπητή Μέρη. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ναι. Εγώ δεν συμφωνώ με τη συμπλήρωση, από ποια άποψη το εξηγήσω. Όπως δεν συμφωνώ και με την απόσπαση, γιατί κάποιοι το χρησιμοποιήσουν σαν ένα κίνητρο, απλά να πάρω απόσπαση από ένα άλλο νομό και να πάω στη Λάρισα και στις υπόλοιπες περιφερειακές διευθύνσεις. Θεωρώ ότι τα άτομα... Ναι. Ναι. Γεγονός που σημαίνει... Ναι. Καλησπέρα σε όλους. Κανελοπούλου Πέννη λέγομαι, είμαι συνεργάτης του Υπουργού. Απλώς επαναλαμβάνω λοιπόν για όσους δεν ακούστηκα, ότι ο νόμος έτσι κι αλλιώς προβλέπει συγκεκριμένα έτη για τα οποία θα αποσπάται κάποιος. Συμφωνώ με την κυρία Ζιάκα σε καμία των περιπτώσεων συμπλήρωση ωραρίου. Θέλουμε πραγματικά να αποτελέσουν ένα στολίδι, να υπάρχει ανοιχτότητα στην κοινωνία, ώστε σιγά σιγά να είναι επιτακτική ανάγκη η βιωσιμότητά τους. Οι αποσπάσεις θα πρέπει να είναι ξεκάθαρο και αυτό θα το δούμε σταδιακά, δηλαδή και με το Γενικό Γραμματέα θα ζητήσουμε και προτάσεις δικές σας, θα γίνουν προφανώς τηλεδιασκέψεις, θα λάβουμε ανατροφοδότηση μετά και από τη συγκεκριμένη μερίδα, ώστε τα κριτήρια να είναι σαφώς προσδιορισμένα για την καλύτερη λειτουργία τους. Αυτό που είπα και προηγουμένως είναι οι αποσπάσεις να είναι όπως γίνονται οι αποσπάσεις σε φορείς και όχι σε σχολεία. Δηλαδή, ό,τι προβλέπετε και για μας που είμαστε αποσπασμένοι εκπαιδευτικοί εδώ, γιατί και εγώ αποσπασμένη εκπαιδευτικός είμαι, πράγμα που σημαίνει ότι δεν θα το χρησιμοποιεί κάποιος με αυτόν τον τρόπο που είπατε, κυρία Ζιάκα, γιατί αυτό θέλουμε. Να είναι κάποιος ο οποίος πραγματικά θα θέλει να το κάνει και θα είναι και από τους εκπαιδευτικούς οι οποίοι θα θέλουν να κάνουν το χόμπι τους δουλειά, γιατί μόνο αυτό βασικά αυτό θα είναι και ένα από τα κριτήρια που θα δώσουν τον καλύτερό τους σε αυτό. Και όχι να πάω να τρυπώσω κάπου παίρνοντας απόσπαση από ένα νομό σε άλλο. Αυτό, με συγχωρείτε για την παρέμβαση και συνεχίζετε. Να συνεχίσω λοιπόν από εκεί. Συμφωνούμε. Ωραία. Θέλουμε λοιπόν αυτοί οι οποίοι θα στελεχώσουν τα κέντρα καινοτομίας, όπως είπε και η κυρία Κανελοπούλου, να το θέλουν πραγματικά. Γιατί αν δεν το θέλουν πραγματικά και το χρησιμοποιήσουν απλά για να καλύψουν κάποιες υπηρεσιακές ανάγκες, δεν θα έχουμε αποτελέσματα. Αυτό με ενδιαφέρει. Το τι κριτήρια θα βάλουμε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα το συζητήσουμε και με το Γενικό βέβαια αυτό. Μην πέσουμε στο σημείο εκείνο που κάνουμε συνήθως τις επιλογές με τα τυπικά προσόντα, χαρτιά κλπ. Θα πρέπει να βρούμε τρόπο που να επιλέξουμε αυτούς που όντως θα έχουν τα προσόντα και απλά με τα χαρτιά τους, βεβαιώσεις, παρακολουθήσεις κλπ. Δεν θα βγει αντικειμενικό αποτέλεσμα. Οπότε είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί να βρούμε τον καλύτερο τρόπο να στελεχώσουμε τα κέντρα καινοτομίας με άτομα τα οποία όντως θέλουν να κάνουν αυτό και να το γνωρίζουν. Ανέφερα νωρίτερα για τους επόπτης ποιότητας. Πλέον ο καινούριος θεσμός, έχουμε ένα επόπτη ποιότητας στην Περιφερειακή Διεύθυνση και έναν επόπτη ποιότητας στις διευθύνσεις εκπαίδευσης. Τα κέντρα καινοτομίας, είπα νωρίτερα, είναι στην εποπτεία του επόπτη ποιότητας. Η δική μας επόπτης δεν κληθεί, αλλά ήρθε σήμερα μόνη της εδώ. Την έχουμε μαζί μας. Γιατί αυτό πρέπει κάποιοι να το συντονίζουν και παραπάνω. Και οι σύμβουλοι, επειδή έχουν το κομμάτι το παιδαγωγικό, το επιστημονικό, το επιμορφωτικό, είναι εκείνοι οι οποίοι μπορούν να συντονίσουν και να κοινοποιήσουν προς την εκπαιδευτική κοινότητα όλο αυτό το κομμάτι της καινοτομίας, καθώς πρέπει να κοινοποιηθεί και να επικοινωνηθεί στα σχολεία μας. Αυτό ενδιαφέρει οι εκπαιδευτικοί να τον αγκαλιάσουν. Εκείνο που παρατηρούμε όταν μπαίνει ένας καινούριος θεσμός είναι ότι γίνεται και λέμε στους εκπαιδευτικούς ξεκινήστε. Πρέπει να προηγηθεί επιμόρφωση των εκπαιδευτικών, να γνωρίζουν τι είναι αυτό το πράγμα που θα κάνουν.
Γιατί αν το πούμε απλά έχουμε ένα κέντρο καινοτομίας, εκείνο που θα κάνουν να ρωτάνε συνέχεια τι θα κάνουμε, τι θα κάνουμε. Πρέπει λοιπόν να γίνει επιμόρφωση στους επόπτες ποιότητας, στους συμβούλους και στη συνέχεια εκείνοι με τη σειρά τους να επιμορφώσουν τους εκπαιδευτικούς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι αυτό για μένα. Επίσης, για τη βιωσιμότητα, οι συνεργασίες με πανεπιστήμια, οι συνεργασίες με άλλους ειδικούς, στα πλαίσια πάντα με τους εκπαιδευτικούς των σχολείων, είναι ένα κομμάτι το οποίο θα είναι βιώσιμο για τα επόμενα χρόνια. Κάπου μας είχατε εδώ μέσα, δεν ξέρω αν θέλετε να επεκταθώ και σε αυτό για χρηματοδότηση κλπ. Η χρηματοδότηση θα είναι τώρα για κάποιο διάστημα, για πόσα χρόνια, κυρία Σμυρνέου, από το πρόγραμμα, από το ανάκαμψης. Άρα λοιπόν από ΕΣΠΑ θα καλυπτόμαστε στο επόμενο διάστημα. Αυτό ήθελα να προτείνω και εγώ, ή μέσω κάποιου ΕΣΠΑ ή μέσω της περιφέρειας, κάθε περιφέρειας που ανήκει η περιφερειακή διεύθυνση, εφόσον είναι ένα για κάθε περιφέρεια αυτή τη στιγμή, θα μπορούσαν και εκείνοι το επόμενο διάστημα, σαν περιφέρεια, να βοηθούσαν και αυτοί μέσα από δικά τους χρήματα για... δεν θα έχουμε έξοδα λειτουργικά, λίγα θα είναι αυτά, τους χώρους θα τους έχουμε. Εκείνο που θα χρειάζεται το επόμενο διάστημα θα είναι κάποια ανανέωση στα υλικά, κάποιες επισκευές κλπ. Εκείνο που επίσης θεωρήσαμε σημαντικό εμείς και μας προβλημάτισε αρκετά στην αρχή, ήταν ότι θα μπει πάρα πολύ εξοπλισμός, ακριβώς εξοπλισμός, για το θέμα πώς αυτά θα φυλάσσονται. Και ένας από τους λόγους που επιμέναμε πάρα πολύ να πάμε εμείς στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας είναι το πρώην ΤΕΙ στη Λάρισα, γιατί αυτός ο χώρος έχει security σε εμάς. Οπότε φυλάσσεται 24 ώρες το 24ωρο. Οπότε το καλύψαμε αυτό το κομμάτι και με συζητήσεις που είχαμε συναδέλφους ανησυχούν γι' αυτό σε κάποιο που δεν θα είναι κοντά. Και εντάξει, τα άλλα κομμάτια δεν νομίζω ότι θα τα πούμε όλα εδώ σήμερα. Ναι, για το επόμενο διάστημα, αυτό που ανέφερα και νωρίτερα, θα γίνει μετά από πολλές συζητήσεις το πώς θα γίνονται οι επισκέψεις, ποιοι θα συνοδεύουν τα παιδιά. Αν είναι 2 ώρες, μπορεί να μπει στο πλαίσιο της διδακτικής επίσκεψης που κάνουν τα σχολεία. Ωραία. Ωραία. Ναι. Ωραία. Θα είναι στη συνεργασία με το Γενικό Γραμματέα αυτά, να το δούμε το επόμενο διάστημα. Ναι, συγγνώμη, ναι, και για τους διαδικτυακούς. Λέω, ναι, να μην αναφερθούμε πώς θα γίνονται οι επισκέψεις, γιατί είμαστε λίγο μακριά, γιατί ακριβώς εμπλέκονται εδώ και οι υπηρεσίες του Υπουργείου και το ίδιο το ΙΕΠ που ξέρουν καλύτερα από το ΙΤΕ2 και από μένα προσωπικά. Οπότε, ναι. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Σγέκα. Ευχαριστώ και εγώ. Ο επόμενος. Προς την κυρία Κανελοπούλου. Χαρά μας που σας έχουμε εδώ, γιατί προβληματιζόμασταν για τα εξής θέματα. Μιλάτε για το ενδεχόμενο της απόσπασης σε φορέα. Ασφαλώς αναφέρεστε στους αποσπασμένους εκπαιδευτικούς που θα συγκροτήσουν την παιδαγωγική ομάδα, ας πούμε, του Κέντρου Καινοτομίας. Η απόσπαση σε φορέα όμως γίνεται για την παροχή διοικητικού έργου. Εδώ μιλάμε για διδακτικό έργο. Άρα ίσως θα πρέπει να το δούμε αυτό. Στο πλαίσιο της διάθεσης για τη συμπλήρωση ωραρίου ή και ίσως θα δούμε σε ποιο πλαίσιο θα μπορούσε να παράσχεται διδακτικό έργο, όπως είναι και το ζητούμενο στην προκειμένη περίπτωση. Άρα αυτό είναι ένα ζήτημα ίσως που αξίζει να το σκύψουμε παραπάνω περισσότερο. Θα μπορούσε να ενισχυθεί η λειτουργία των κέντρων με πολλαπλούς τρόπους. Ένας ενδεικτικός, επειδή όλα τα κέντρα μας θα είναι σε διασύνδεση με τα τοπικά πανεπιστήμια, είναι η πρακτική άσκηση των φοιτητών. Αυτό ίσως θα άξιζε τον κόπο να το μελετήσουμε, να δούμε πώς θα μπορούσε και αυτή η πρωτοβουλία να αγκαλιαστεί. Όσον αφορά το κομμάτι της λειτουργίας και των λειτουργικών εξόδων, θα ήταν ίσως μια ιδέα αν ο προϋπολογισμός των περιφερειακών διευθύνσεων ενισχύονταν, ώστε να μπορεί να καλύψει τη λειτουργία και των κέντρων καινοτομίας. Που έτσι κι αλλιώς θα είναι ένας εποπτευόμενος από την Περιφερειακή Διεύθυνση φορέας. Επιπλέον, και με αυτή τη σκέψη ότι είναι ένας εποπτευόμενος από την Περιφερειακή Διεύθυνση φορέας, και μάλιστα σε επίπεδο τμήματος, όπως λέει ο νόμος, θα πρέπει να διευκρινίσουμε αν αυτό σημαίνει πως θα είναι ένα
τμήμα της Περιφερειακής Διεύθυνσης Εκπαίδευσης ή αν θα είναι ένας ξεχωριστός φορέας που θα υπάγεται στην Περιφερειακή Διεύθυνση Εκπαίδευσης. Ανάλογα λοιπόν και όλα τα υπόλοιπα, δηλαδή η κάλυψη των λειτουργικών εξόδων κτλ., θα μπορούσαν να συναρτηθούν αν αυτό το πλαίσιο έτσι ξεκαθαριζόταν λίγο περισσότερο. Αυτά θέλω να προσθέσω εγώ. Αν κάποιος άλλος συνάδελφος. Λοιπόν, με τη σειρά. Κυρία Σμυρνέου, είπατε δύο λέξεις, έννοιες, κλειδιά. Προκλήσεις, βιωσιμότητα. Νομίζω και τα δύο συνδέονται με μια άλλη τρίτη έννοια. Εκπαιδευτικός. Εάν καταφέρουμε τους εκπαιδευτικούς να τους κάνουμε συμμέτοχους στο έργο, θα κερδίσουμε. Και θα κερδίσουμε και ως τοπική κοινωνία και θα κερδίσουμε και τη βιωσιμότητα. Το κόστος θα το βρούμε. Σίγουρα αργότερα θα υπάρχει κόστος μετά τον αρχικό εξοπλισμό και μετά από κάποια χρόνια. Προφανώς θα χρειαστεί ανανέωση. Πιθανόν ο εξοπλισμός ο φετινός, σε 2 χρόνια ξέρετε καλύτερα, θα είναι ενδεχομένως και απαξιωμένος. Δεν είναι το κύριο αυτό είναι. Το κύριο ποιο είναι? Να βάλουμε οι εκπαιδευτικοί μας να δουν ότι κάτι άλλο έρχεται, κάτι καινούριο και να δώσουμε τα ερεθίσματα στους μαθητές μας να το ζήσουν αυτό. Να το ζήσουν με όσο το δυνατόν περισσότερες γνώσεις μπορούμε ή δεξιότητες τους δώσουμε. Θα έλεγα και κάτι άλλο. Πώς θα βάλουμε τους εκπαιδευτικούς μας? Το e-twinning, όπως είπε ο κ. Παρασκευάς, ναι. Κοινότητες. Νομίζω κοινότητα καινοτομίας εκπαιδευτικών με βάση το e-twinning και κάτι επιπλέον στις ομάδες του έργου η συμμετοχή περισσότερων ή πολλών εκπαιδευτικών της τάξης, εκπαιδευτικών που ζουν την καθημερινότητα του σχολείου μας. Θα βοηθούσε πολύ. Ήμουν λίγο απογοητευμένος και προβληματισμένος όταν ήρθα, δεν σας κρύβω, και θα το έθετα έτσι με το προκάσιο μας κάνει ένα κέντρο τώρα στην Τρίπολη, τη στιγμή που θα έρθει από την Νεάπολη ο άλλος 200 χιλιόμετρα. Πού να τον φέρουμε? Άλλο όμως μας έδωσε τη λύση. Πραγματικά το εικονικό κέντρο είναι κάτι που θα μπορούσε να βοηθήσει όταν διασυνδεθεί με αυτό. Άρα λοιπόν νομίζω είμαι πιο αισιόδοξος τώρα, είμαι αρκετά αισιόδοξος θα έλεγα και στη συνέχεια θα επανέλθω. Ευχαριστώ πολύ. Επιτρέψτε μου μερικές σκέψεις σε συνέχεια των συναδέλφων και τις μερικές και συμπληρωματικά αλλά και αντίθετες θα έλεγα. Σχετικά με το ρόλο του εκπαιδευτικού, εάν δεν τον έχουμε δεν προχωράμε. Θα φτιάξουμε ένα ωραίο κέντρο το οποίο θα το βλέπουμε, θα είναι χώρος επίσκεψης, τελεία, παράγραφο. Άρα, θέλουμε τον εκπαιδευτικό, θέλουμε ενεργό. Τι θα πει όμως θέλουμε τον εκπαιδευτικό? Νομίζω ότι χρειάζεται να έχουμε περισσότερο και να φανεί αυτό στον εκπαιδευτικό παιδαγωγικό αποτύπωμα. Όχι επίδειξη. Τι σπουδαία πράγματα κάνει η τεχνολογία. Τι σπουδαία πράγματα κάνει η τεχνολογία για το μάθημά μου. Και για τις νέες δεξιότητες πρέπει να δίνει το σχολείο. Άρα πρέπει να βρεθεί σε όλο αυτό σχολικός χρόνος. Εγώ αν προέρχομαι από την τεχνολογία έτσι, και από τη φυσική, δεν το βλέπω μόνο σε αυτές τις ειδικότητες. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον ο φιλόλογος να δείξει τη μάχη του Μαραθώνα ή τη μάχη στα Καυγάμιλα, έτσι, στην ιστορία. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να δούμε το ανάγλυφο μιας χώρας στη γεωγραφία. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να δούμε, φορώντας τα γυαλιά τα παιδιά, τι κάνει το αλκοόλ όταν μπει στο αίμα. Τι κάνει το κάπνισμα στο πνεύμονα όταν καπνίσει κάποιος. Τι συμβαίνει όταν τρακάρει ένα αυτοκίνητο ή ένα μηχανάκι. Έτσι, εκεί θα δούμε παιδαγωγικά αποτελέσματα τα οποία θα δείξουν, αυτό που είπε και ο Δημήτρης, ότι κάτι καινούριο έρχεται, κάτι διαφορετικό και η τεχνολογία είναι αρρωγός. Μέχρι εκεί. Το αποτέλεσμα πάντα πρέπει να είναι το παιδαγωγικό για μας. Έτσι. Μην μυθοποιήσουμε την τεχνολογία. Άρα είναι ζητούμενο για μένα ο σχολικός χρόνος. Όχι υπομορφή επίδειξη. Δεν αρκεί αυτό. Αυτό σας λέω, αν πάμε σε αυτό ή αν γίνει αυτό εν της πράγμαση, αντί να πάνε σε ένα αρχαιολογικό χώρο, θα έρχονται εκεί 2 ώρες. Αλλά δεν είναι, νομίζω, όλη αυτή η προσπάθεια να καταλήξει να είναι μόνο αυτό. Εγώ λίγο δεν κατάλαβα για το ψηφιακό κέντρο. Δηλαδή, εάν θα δουλέψει ασύγχρονα, είναι κάτι άλλο. Μπαίνω το απόγευμα, πίνω τον καφέ μου και βλέπω και 2 πράγματα. Αυτό δεν το πολύ βλέπω, να σου πω την αλήθεια, ως σημαντικό. Γιατί εγώ θέλω σχολικό χρόνο, το ξαναλέω. Αυτό θα μπορούσε, είπατε μία λέξη, έστω ψηφιακά, κύριε Μεγάλο. Αυτό σημαίνει ότι αναγνωρίζουμε από μόνοι μας ότι δεν είναι το πραγματικό. Ωραία. Εγώ όμως θέλω το πραγματικό. Και νομίζω σε όλες τις περιφέρειες, και μιλώντας για την Κρήτη τουλάχιστον, αυτό που θα έχουμε στο Ηράκλειο θα αφορά το νομό Ηρακλείου άντε και 20-30 χιλιόμετρα εκτός νομού.
Άρα, θα έβλεπα να αναπτύξουμε ένα δίκτυο με ομπρέλα, να το πω έτσι. Θα μπορούσαμε ένα νομό να έχουμε 2 ή 3 ή 1, ανάλογα τη δύναμη του νομού, εργαστήρια πληροφορικής, σχολικά εργαστήρια, τα οποία να ζητήσουν, να τα εξοπλίσουμε κάπως και να λειτουργούν εκεί, να πηγαίνουν τουλάχιστον εκεί τα παιδιά. Δηλαδή, από τα Σφακιά δεν θα έρθει ποτέ, νομίζω, στο Ηράκλειο. Εάν όμως είναι να πάει μέχρι τα Χανιά, να δει σε ένα εργαστήριο πληροφορικής, ένα 3D printer ή γυαλιά ή κάτι άλλο, τότε έχουμε πετύχει και όλο αυτό είναι κάτω από μια μεγαλύτερη ομπρέλα. Αυτό δηλαδή το διαζώσεις, εγώ το προκρίνω σε σχέση με το ψηφιακό. Έτσι. Οπωσδήποτε αποσπάσεις και θα πρότεινα υπερετήσιες. Έτσι. Για πολλούς λόγους. Δηλαδή, καταρχήν θα μας δώσει το 40ωρο. 40ωρο σημαίνει 5-8 ώρα. 5-8 ώρα σημαίνει, άντε 7,5 ώρες. Σημαίνει όμως μπορεί να βγάλεις 3 βάρδιες την ημέρα. 1. 2. Έχεις το καλοκαίρι, φυλάσσε το εξοπλισμός. Έτσι. Και 3. Το υπερετήσιο, ότι δεν μπήκα, είδα και έφυγα. Έτσι. Στελέχωσα ένα κέντρο. Και το στελέχωσα στα πρώτα του βήματα που χρειάζεται. Συνεπώς, αυτοί οι άνθρωποι, αν καταλαβαίνω καλά, και αν δεν... γιατί είναι ένα ερώτημα, ποιος θα παραλάβει τον εξοπλισμό? Ποιος θα τον παραλάβει τον εξοπλισμό? Θα είναι πανάκριβος εξοπλισμός. Ο προϊστάμενος αυτής της ομάδας, ποιος? Θα έχουν στην ευθύνη τους τεράστια, έτσι, θα παραλαμβάνουν εξοπλισμό με μεγάλων ποσών. Άρα λοιπόν πρέπει να είναι υπεύθυνοι και να έχουν πλήρη έλεγχο σε αυτό και αν συμβεί κάτι από κάποιο μαθητή απρόσεκτο, πρέπει να τους έχουμε διασφαλίσει, έτσι, για το τι ευθύνες αναλαμβάνουν. Το λέω αυτό διότι αν προκηρυχτούν οι θέσεις, αυτά πρέπει να είναι ξεκάθαρα, προκειμένου κάποιος να αιτηθεί και να πάρουμε τον αφρό. Γιατί αυτό θέλουμε. Τα 3 άτομα δεν φτάνουν. 4 ή 5. Γιατί, εάν σύμφωνα με τον προγραμματισμό, αυτά που υπόθηκαν πριν, οι 3 άνθρωποι βρίσκονται στις 3 δραστηριότητες, κάποιος πρέπει να σηκώνει το τηλέφωνο για να κλείνει τα επόμενα ραντεβού. Άρα θέλουμε τουλάχιστον το 4ο άτομο ως γραμματεία. Έτσι. Όλο αυτό πρέπει να συνδεθεί με το αναλυτικό πρόγραμμα. Είναι η ΕΠ, το ξέρω, αλλά είναι αυτό που λέγαμε πριν. Ο σχολικός χρόνος θέλει αναλυτικό πρόγραμμα. Όχι να είναι μόνο η επίδειξη, αλλά όλο αυτό να μπορεί ο εκπαιδευτικός να ξέρει. Θα πάω σήμερα, θα δείξω αυτό, γιατί προβλέπεται στο αναλυτικό μου πρόγραμμα. Να έχουμε άμεση υποστήριξη σε πιθανές επισκευές που θα χρειαστούν. Έτσι. Αυτά προς το παρόν. Και στην πρωτοβάθμια έχουμε θέμα νομίζω στις μετακινήσεις. Δηλαδή, εάν ο δάσκαλος πάρει 25 παιδιά, πρέπει να πάρει και δεύτερο άτομο. Θα είναι δεύτερος δάσκαλος, θα τον βγάλει από την άλλη τάξη. Τι θα γίνουν εκείνα τα παιδιά? Αυτό πρέπει να το δούμε μελλοντικά μεν, αλλά μια που το σκέφτηκα, είπα να σας το πω. Θα μπορούσα να πω παραπάνω, δεν ξέρω, γιατί τα είχαν πει τόσο αναλυτικά οι προηγούμενοι. Φυσικά όλοι μας, νομίζω και όσοι είναι μέσα στην αίθουσα, βαρύτητα δίνουμε στο παιδαγωγικό κομμάτι. Εμένα μου άρεσε η προετοιμασία που γίνεται από εσάς με τα σενάρια, γιατί νομίζω ότι με αυτά θα κινηθούμε. Και φυσικά άλλες δυνατότητες και άλλες απαιτήσεις έχει κάθε βαθμίδα εκπαίδευσης. Σημαντικό, θα το τονίσω και εγώ, η ασφάλεια του χώρου, γιατί και σε εμάς δεν είναι στο κέντρο και δεν φυλάσσεται. Και φυσικά το οικονομικό είναι πάντα ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που θα πρέπει έτσι να το δούμε, γιατί συνεχώς θα υπάρχουν θέματα τα οποία θα πρέπει είτε να αντικαταστήσουμε, είτε και τα λειτουργικά έξοδα. Οπότε δεν νομίζω ότι έχω κάτι να προσθέσω, τα έχουν πει όλα αναλυτικά. Εγώ θα συμπληρώσω μερικά πράγματα, τα έχουν πει. Θα ήθελα να πω ότι θα πρέπει να κάνουμε πρώτα να το στηρίξουμε το κέντρο για τη βιωσιμότητα όσο να είναι. Δηλαδή θα πρέπει να αναδειχθούν οι καλές πρακτικές που θα υπάρχουν, ώστε να τα βλέπουν και άλλοι εκπαιδευτικοί στην κοινωνία. Ή να κάνουμε μαζί με την τοπική αυτοδιοίκηση διάφορα, δηλαδή να το βγάλουμε έξω στον κόσμο το κέντρο. Και γενικά συνεργασίες με τα πανεπιστήμια, ώστε να μπορέσουμε έτσι να τα αναδείξουμε τι κάνουμε σε αυτό ακριβώς το κομμάτι. Γιατί πολλοί στην αρχή θα το δουν έτσι με επιφυλακτικότητα. Θα πούν τώρα τι κάνουμε εδώ στα κέντρα καινοτομίας, τι είναι αυτά. Δηλαδή πρέπει να το στηρίξουμε από αυτή την άποψη, να το αναδείξουμε. Το δεύτερο είναι αυτό που είπατε, η ασφάλεια, γιατί μένα είναι σε ένα δημοτικό σχολείο το οποίο είναι στην επαρχία και πρέπει να το δούμε. Το οικονομικό κομμάτι νομίζω θα το στηρίξουν οι δήμαρχοι, αυτοί που το επέλεξαν θα το στηρίξουν. Εμείς επειδή είμαστε νησιά, θα τα πούμε αργότερα, έχουμε κάποιες ιδιαιτερότητες, δεν θέλω να σας κουράσω τώρα. Και
να σταματήσω εγώ εκεί, ώστε να δώσω το λόγο, να μην σας κουράσω παραπάνω. Ευχαριστώ. Να συμπληρώσω το εξής. Καλό είναι, όπως είπε και ο κύριος Καρτσονάκης, να υπάρχει, ας το πούμε, σχολικός χρόνος, να υπάρχει μια σύνδεση και με το σχολείο. Πρέπει να υπάρξουν γενικοί στόχοι που θα προκύπτουν από τη λειτουργία του κέντρου. Οι στόχοι αυτοί, λοιπόν, θα πρέπει να είναι σίγουρα εκπαιδευτικοί, σε 2-3 επίπεδα, γνώσεις, ικανότητες, κοινωνικοποίηση και οπωσδήποτε θα πρέπει τα εργαλεία που θα έχουν τα εργαστήρια, δηλαδή το εργαστήριο πληροφορικής, πρέπει να έχει κάποιες θεματικές. Να επιλέγουν οι σχολικές μονάδες τι θα παρακολουθήσουν. Πρέπει να έχει ένα μικρό εσωτερικό αναλυτικό πρόγραμμα, λοιπόν, κάθε εργαστήριο που θα ταιριάζει και θα πετυχαίνει τους στόχους που θα έχουμε κεντρικά για το εργαστήριο. Αυτό νομίζω είναι μια πρόκληση. Και είναι πρόκληση να το συνδέσουμε με την εκπαιδευτική κοινότητα και όχι μόνο να γνωρίσουν οι εκπαιδευτικοί τα παιδιά τα εργαλεία τα σύγχρονα, να μάθουν πώς μπορούν να τα χρησιμοποιούν και στην καθημερινή τους διδακτική πρακτική. Αυτό που κάνει και το β' επίπεδο, που προσπαθεί να μάθει τους εκπαιδευτικούς, έστω να κάνουν εκπαιδευτικά σενάρια. Τώρα πλέον όλες οι τάξεις, σχεδόν όλες οι τάξεις έχουν και διαδραστικούς πίνακες, οθόνες εξαιρετικές. Νομίζω η δεύτερη πρόκληση είναι αυτή η διασύνδεση, επιμόρφωση για τη χρήση των διαδραστικών πινάκων, το Β2, το e-twinning, ακόμα και τα προγράμματα Erasmus. Είναι μια δεύτερη πρόκληση. Για το προσωπικό, εγώ δεν θα πω 3, εγώ θα πω τουλάχιστον 6 άτομα, ένα σε κάθε εργαστήριο και ένας για να ρυθμίζει τα τηλέφωνα, να κρατάει γραμματιακή υποστήριξη. Τα 3 είναι ελάχιστα, δεν φτάνουν τα 3. Τώρα, λεπτομέρειες για το πώς θα κινούνται τα σχολεία και αυτά, νομίζω θα τα βρούμε. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό για τη βιωσιμότητα είναι ό,τι υπόθηκε, δηλαδή η ασφάλεια, η οικονομική υποστήριξη είναι πολύ σημαντική και η αναβάθμιση της ποιότητας. Όπως είπαμε, μετά από 2-3 χρόνια, ήδη τα εργαστήρια αυτά μπορεί να είναι πεπαλαιωμένα. Άρα θέλουμε πάλι μια νέα ανανέωση. Θέλουμε νέα επιμόρφωση. Το προσωπικό που θα προσληφθεί πρέπει να είναι σχετικό. Δηλαδή, έξω από το 1, 2 ή 3 χρόνια απόσπασης, θα πρέπει οι εκπαιδευτικοί μας να έχουν κάποιες προϋποθέσεις συσχέτισης με την τεχνολογία. Είτε να προέρχονται από την πληροφορική, είτε να έχουν μεταπτυχιακά, να είναι εξειδικευμένοι. Είναι πολύ σημαντικό να έχουν προϋποθέσεις σχετικές και βέβαια ένα όραμα. Ένα όραμα. Αυτά, να μην σας τρώω περισσότερο χρόνο. Ευχαριστώ. Οι προλαλήσαντες τα είπαν όλα. Δεν μας αφήσετε να πούμε τίποτα. Λοιπόν, εγώ όμως να πω το εξής. Ότι πρέπει να υπάρχει πρόσβαση και χρήση από όλους τους μαθητές. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν είναι μόνο οι μαθητές οι οποίοι φοιτούν στα κανονικά σχολεία. Είναι και οι μαθητές με τις ειδικές ανάγκες. Άρα θα πρέπει να έχουν πρόσβαση και εκείνοι οι μαθητές. Και επίσης, η μετακίνηση των μαθητών, φανταστείτε ότι εγώ είμαι στο Νότιο Αιγαίο, δεν είναι το Νότιο Αιγαίο ούτε Αθήνα ούτε Θεσσαλονίκη. Θα πρέπει να γίνονται μετακινήσεις από το Καστελόριζο, από το Αγαθονήσι, από την Κείμηνο, από όπου φανταστείτε, για να πάνε στο κέντρο καινοτομίας στη Σύρο. Άρα πρέπει να διασφαλιστούν οι πόροι εκείνοι, για να μπορούν εκείνοι οι μαθητές να νιώθουν ότι είναι ισότιμοι με τους άλλους μαθητές της Σύρου και της Ρόδου. Επομένως, θα πρέπει, εγώ κάνω και μια πρόταση, το ίδιο το Υπουργείο, να συνεργαστεί με το Υπουργείο Ναυτιλίας και οι μαθητές εκείνοι, οι οποίοι μετακινούνται, να είναι δωρεάν η μετακίνησή τους. Μπορεί να γίνει. Στην Ελλάδα ζούμε. Θα απαντήσω σε μερικά που άκουσα και αφορά το ETA Διόφαντος, αλλά να τελειώσουν πρώτα όλες οι τοποθετήσεις και θα απαντήσω. Όχι, αλίμονο. Επίσης, για τη βιωσιμότητα. Μιλήσαμε για τη βιωσιμότητα. Εάν δεν εμπλακούν οι κοινότητες, έχει χαθεί το παιχνίδι. Οι κοινότητες στο πανεπιστήμιο με ορίζοντα χρόνων. Τα 10 χρόνια που βάλαμε. Εμείς είμαστε δίπλα σας. Και θα στηρίξουμε αυτό το θεσμό. Αυτό είναι δεδομένο. Καθηγητές, οι οποίοι θα στελεχώνουν στο κέντρο, το είπαν. Εγώ πιστεύω ότι με 3 ξεκινάμε. Βλέπουμε. Πολλές φορές ζητάμε 10 από το Υπουργείο και μας δίνουν 2 ή 3. Έτσι είναι, το ξέρουμε. Ας ξεκινήσουμε με 3 και βλέπουμε, αρκεί να είναι αποσπασμένοι και θα ζητήσω κάτι εγώ. Για μια τριετία. Εγώ λέω για μια τριετία. Τα 4 χρόνια είναι πολλά. Τα 3 χρόνια, αν του αρέσει, αρκεί να πω και κάτι άλλο. Μπορεί να γίνω κακός τώρα.
να μην είναι έτοιμη προς σύνταξη. Αυτό γίνεται συνήθως. Ευχαριστώ πολύ. Δεν αποφύγαμε τελικά. Ναι. Καλή. Δεν μου δώσαν το λόγο ακόμη, γιατί βλέπω ότι δεν ακούγομαι. Δεν ακούω. Εδώ δεν ακούω. Δεν ακούω. Τελείωσε πήρα. Τελείωσαν όλοι. Να μιλήσω τώρα. Γεια σας, επειδή δεν ακούω, όταν μου δοθεί ο λόγος να πω δύο κουβέντες και εγώ. Ναι, κύριε Κόψη, ναι. Ναι. Μπορώ τώρα, δεν σας ακούω γι' αυτό. Ακόμα και στις επιλογές των στελεχών βάζουν ένα φρένο. 2 χρόνια πριν τη σύνταξη, 1 χρόνο πριν τη σύνταξη, δεν μπορούν να κάνουν 1 χρόνο. Αλλά εγώ θεωρώ ότι πρέπει να είναι από εδώ και πάνω. Δεν το λέω για μένα. Δεν το λέω για μένα. Το λέω επειδή το βιώνουμε όλοι και το γνωρίζουμε. Από την εμπειρία μας. Εκεί. Τα 75 ίσως βγούμε. Θα ήθελα να μην περιορίσουμε τη σημερινή μας πρώτη συζήτηση σε λεπτομέρειες αυτού του βαθμού. Θα έλεγα να βασιστούμε και να συζητήσουμε λίγο πιο κέρια θέματα. Δηλαδή, για μένα είναι κέριο θέμα ποιος θα είναι ο αποδέκτης όλου αυτού του πράγματος. Ο μαθητής φυσικά. Και ο εκπαιδευτικός, αλλά ο μαθητής. Ποιος μαθητής όμως, είναι ξεκάθαρο. Ο κύριος Κόμης, με χαμόγελο προηγουμένως, είπε ότι θα επεκταθούμε και στην προσχολική. Ναι, θα φτάσουμε, άκουσα, δεύτερης ευκαιρίας, θα φτάσουμε λύκεια, γυμνάσια, δημοτικά. Πώς μπορεί να γίνει αυτό ταυτόχρονα στον ίδιο χώρο, παραδείγματος χάρη. Θα έχουμε καθημερινή εναλλαγή των αντικειμένων, του εξοπλισμού, των εκπαιδευτικών. Είναι θέματα όλα αυτά. Θέλουμε βιωσιμότητα. Αν θέλουμε βιωσιμότητα, ο καλύτερος τρόπος είναι να ξεκινήσουμε από τα νηπιαγωγεία. Να ξεκινήσουμε από τα νήπια, τα προνήπια. Θα τους έχουμε, όπως λέμε έτσι στην αγορά, τους καλύτερους πελάτες. Κάθε χρόνο θα θέλουν να είναι εκεί. Και θα είναι για 15-20 χρόνια. Εντάξει, μπορείτε να το πάρετε και σαν χαριτολόγημα αυτό. Μετά, όντως, η επίσκεψη σε ένα τέτοιο χώρο, εγώ θα έλεγα να μην είναι εκδρομή, να είναι μια εξωσχολική δραστηριότητα, να είναι συνέχεια φυσικά του αναλυτικού προγράμματος, των μαθημάτων και όλα αυτά. Ναι. Όντως, θα διευρύνει κάποιους ορίζοντες, λόγω της τεχνολογίας, τεχνογνωσίας που υπάρχει εκεί και από τους εκπαιδευτικούς και όλα αυτά. Δηλαδή θα είναι μια πολύ θετική εικόνα. Αυτό όμως πρέπει να έχει και συνέχεια. Να μην είναι μια ωραία ανάμνηση μόνο. Διαδραστικότητα, σε τι βαθμό θα την έχουμε, θα την πετύχουμε. Σε ποιο επίπεδο, πάση περιπτώσει, θέλουμε να δώσουμε μεγαλύτερη βαρύτητα. Όλα αυτά είναι θέματα που ξέρω ότι είναι επιτροπή σας και στις σοβαρές προσπάθειες που καταβάλλετε, αλλά πιστεύω ότι έχουμε δρόμο ακόμη, γιατί ίσως να μην έχω και εγώ πλήρη γνώση του όλου πλαισίου, συγχωρείτε σε αυτό, αλλά υπάρχει δρόμος. Εμείς αυτό που θα κάνουμε τώρα και αυτό που πρέπει να κάνουμε ως περιφερειακή είναι να βάλουμε πλάτη, να προχωρήσει η υλοποίησή του, να βρούμε τους χώρους, τους έχουμε βρει, να τους
να γίνουν οι παρεμβάσεις που χρειάζονται, να σκεφτούμε γιατί προσωπικό θα πρέπει να πάει εκεί. Είναι όντως πολύ σοβαρό αυτό. Αν δεν πάνε άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να το υποστηρίξουν, να μην πάνε καθόλου. Έχει αποτύχει από την αρχή. Είναι σαν να πάρεις ένα καινούριο ωραίο αυτοκίνητο, ξέρω, να βάλεις έναν οδηγό ατζαμί, εντάξει, αυτό. Εκεί πρέπει να πάνε άνθρωποι να το υπηρετούν αυτό, να το γνωρίζουν και να έχουν, καταλαβαίνετε, ένα τέτοιο ορίζοντα. Να σταματήσω εδώ, να μην πω περισσότερα, να θα συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο Κόπτσι. Ευχαριστώ, κύριε Σμινό. Γεια σας και πάλι. Επιτρέψτε μου να θέσω μερικά βασικά χαρακτηριστικά της υφιστάμενης κατάστασης και της προοπτικής των κέντρων καινοτομίας. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες και θεωρώ εδώ πρέπει να γίνουν θεσμικές επιμέρους παρεμβάσεις που θα λύνουν τα προβλήματα όχι αποσπασματικά, αλλά σε συγκεκριμένο πλαίσιο. Και εδώ είναι αλήθεια, όπως είπαν και προλύσως, ότι χρειάζεται αρκετή δουλειά. Να πω ακόμη για μια φορά ότι έχει γίνει και εξαιρετική προσπάθεια που πρέπει να διαφυλαχτεί. Και η πρόκληση να μην είναι η πρόκληση. Μιλήσαμε για πρόκληση και λέω η πρόκληση είναι και στη λειτουργία, η πρόκληση αφορά και τη βιωσιμότητα. Γιατί στη λειτουργία, πρώτα-πρώτα επιτρέψτε μου χρηματοδότηση. Έχει γίνει πολύ καλή αρχή και μέσω Δήμων και μέσω Υπουργείου Παιδείας και μέσω Διόφοντου και μέσω του υφιστάμενου νόμου να χρηματοδοτηθούν όλα αυτά και μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης. Αλλά ξέρετε, επί τη συνέχεια και στην πορεία θα απαιτηθούν πολλά έξοδα, θα απαιτηθεί σοβαρή χρηματοδότηση και για να προσαρμόζονται όλα αυτά τα σύγχρονα μέσα και να αναβαθμίζονται και να εξυγχρονίζονται για να ακολουθούν την εποχή. Που εκεί, ξέρετε, όλα τα προγράμματα, είτε λέγονται ΕΣΠΑ, επειδή το ζήσαμε και το ζούμε πολλά χρόνια, είτε λέγεται Ταμείο Ανάκαμψης, όταν πάβει η χρηματοδότησή τους, πάβουν να είναι λειτουργικά. Και μετά δεν είμαστε έτοιμοι να τα εντάξουμε στον κρατικό προπολογισμό. Άρα πρέπει να γίνει μια προσπάθεια χρηματοδότηση, απαιτηθούν πολλά χρήματα. Είναι πολύ σοβαρό το έργο και πρέπει να το διαφυλάξουμε από τώρα. Ο καθορισμός δεύτερου τρόπου διοίκησης. Λέχθηκαν πολλά. Πότε θα γίνονται μετακινήσεις, πώς θα γίνονται, πόσα άτομα. Εδώ πρέπει να καθίσουμε κάποιες επιτροπές με τη συμβολή μας στη διάθεσή σας και να υποδείξουμε ώστε εσείς τελικά να αποφασίσετε, η Κεντρική Επιτροπή, πώς θα καθοριστεί ο τρόπος διοίκησης. Να γίνουν διαπιστωτικές πράξεις που θα έχουν μόνιμη και διαρκή λειτουργία, για να μην έχουμε, ξέρετε, είτε ο καθένας κάνει ό,τι θέλει από 3 μέχρι 5. Εγώ δεν μπορώ τα 5-6. Πρέπει να υπάρχει ένα σαφέστερο θεσμικό πλαίσιο. Είναι πολύ σοβαρή η δουλειά που γίνεται και για να επιβιώσει πρέπει να έχει και πολύ στέρεες βάσεις. Εξοπλισμός. Εδώ πρέπει, στον εξοπλισμό αυτό είπα και πριν, να συμβαδίζει με τις εξελίξεις και με τον αναπτυσσόμενο χώρο για τον οποίο συζητούμε σε αυτό το εγχείρημα. Που σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε διαρκώς με μια χρηματοδότηση της φυστάμενης υποδομής. Και το κυριότερο ποιο είναι? Η ενσωμάτωση και η διασύνδεση με την σχολική κοινότητα. Αυτή είναι η ουσιαστική παρέμβαση, η ουσιαστική πρόκληση. Γιατί απαιτούνται δραστικές παρεμβάσεις στην τομέα επικοινωνίας με φορείς που ελάχιστη διασύνδεση είχαν μέχρι τώρα. Τα σχολεία, με την τοπική αυτοδιοίκηση, με άλλους φορείς. Πρέπει να περάσει μια άλλη φιλοσοφία συνεργασίας και θα σας πω στο τέλος, αν θέλετε, για μισό λεπτό, τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα στην Κεντρική Μακεδονία. Μια άλλη λοιπόν φιλοσοφία συνεργασίας που αποτελεί πραγματικά πρόκληση και αυτή είναι η ευθύνη ίσως δική μας πια των περιφερειακών διευθύνσεων για να εφεύρουμε διάφορους τρόπους να το καταστήσουμε τελείως λειτουργικό. Γιατί δεν μπορεί αυτή η ενσωμάτωση και η διασύνδεση να επιτευχθεί με απλά ευχολόγια. Μια άλλη επίσης πολύ σημαντική πρόκληση είναι η προώθηση της καινοτομίας και της ψηφιακής υποστήριξης των προγραμμάτων σπουδών. Εδώ οφείλουμε, ακούστηκαν πάρα πολλά σοβαρά και πολύ ωραίες προτάσεις σήμερα. Οφείλουμε να προσαρμόσουμε τα προγράμματα που θα υλοποιούνται μέσα στους χώρους αυτούς, σε μια εξαποστάσεως διδασκαλίας, σε ένα νέο, αν θέλετε, εγχείρημα που η παρέμβαση θα είναι τέτοια που θα δίνει δυνατότητα προσαρμογής όλων των σχολείων και των κέντρων καινοτομίας σε αυτή την προσπάθεια. Γιατί είναι αλήθεια ότι τελευταία χρόνια έγιναν πολλές προσπάθειες στον χώρο της τεχνητής της Μοντσίνης, των ΤΟΥΠΟΕ κτλ. Με θετικά αποτελέσματα. Εδώ όμως μιλάμε για μια άλλη πρόκληση. Για μια καινοτόμα παρέμβαση που υπόσχεται πολλά, μας έχει γεμίσει μεγάλες επιδιώξεις και πρέπει να ξεπεράσει τα όρια των τετελεσμένων πεπερασμένων που έχουμε μέχρι τώρα. Και βέβαια, να τελειώσω με την λειτουργικότητα, η στελέχωση να έχει ένα μόνιμο προσωπικό και θα το εντάξουμε αυτό στις διοικητικές πράξεις που θα βγουν. Και όσον αφορά τη βιωσιμότητα, πολύ γρήγορα, η βιωσιμότητα θέλει επίσης σε ένα σοβαρό, ισχυρό νομοθετικό πλαίσιο. Θέλει μια παιδαγωγική διάσταση. Να είναι τόσο χρήσιμο και χρηστικό και ενδιαφέρον το αποτέλεσμα αυτής της διεργασίας, που πραγματικά θα έχει όφελος στους μαθητές μας.
που πραγματικά θα έχει ανταποδοτική ωφέλεια στους μαθητές μας και σε όλους τους συμμετέχοντες. Να μην είναι μια απλή διαδικασία. Να μεσάγει πραγματικά στον χώρο των νέων τεχνολογιών, της επιστήμης, ποιες όμως προσαρμοσμένες ανάγκες της εποχής, της κάθε περιφερειακής διεύθυνσης με τις ιδιαιτερότητάς τους και βέβαια με τα νέα επιστημονικά και τεχνικά δεδομένα. Και βέβαια μια επιμόρφωση και κεντρικά και μέσα των περιφερειακών διευθύνσεων, γιατί όλη αυτή η δουλειά θέλει επιμορφωμένους ανθρώπους, θέλει ανθρώπους όχι που θα τους πάρουμε, θα αποσπάσουμε για μια χρονιά ή για 2 ή για ώρες. Πρέπει να είναι επιμορφωμένοι άνθρωποι, εξειδικευμένοι, και αυτό απαιτεί επίσης μια μεγάλη προεργασία. Και τελειώνω, 1 λεπτό μόνο να μου δώσετε. Τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα εμείς στην Κεντρική Μακεδονία? Καταρχήν προσπαθούμε, είναι νωρίς ακόμη, αλλά ήδη το βάλαμε σε εφαρμογή. Σε συνεργασία με το ΣΕΒΕ, δημιουργούμε αυτή τη στιγμή μια λίστα επιχειρήσεων που θα μας δώσει την δυνατότητα συνεργασίας με το Σύλλογο Εξαγωγέων, δηλαδή συνδετών συνεργασίας με όπου κρυφθεί απαραίτητο για να το συνδέσουμε και με την επιχειρηματικότητα και με την αγορά εργασίας. Παράλληλα με την περιφέρεια, την αιρετή της Κεντρικής Μακεδονίας και επιμέρους ιδιώτες φορείς, τώρα έχουμε μεθαύριο μια σύσκεψη, κάνουμε μια λίστα, αν θέλετε, ένα μητρό επιχειρήσεων που να προάγουμε την εισαγωγή καινοτομιών που θα αφορά αποκλειστικά τεχνητή νοημοσύνη και καινοτόμιες ψηφιακές δράσεις. Και πέρα από αυτό, να μην το αναλύσω, φυσικά θα υπάρξει μια εγκύκλωση, η οποία είμαστε έτοιμοι μόλις μας δώσετε το πράσινο φως να κυκλοφορεί στα σχολεία, να γνωρίσουμε όλοι λεπτομερώς τι συμβαίνει, να επιμορφώσουμε τους διευθυντές σχολείων, τους συμβούλους και όλους όσους θα εμπλακούν, ώστε να μην είναι κάτι αναπάντεχο που θα πάμε να κάνουμε μια επίσκεψη, να είναι αποτελεσματική όλη αυτή η διαδικασία, που φυσικά είναι το κέντρο πολύ λίγο ένα κέντρο, είναι όμως ένα πολύ σταθερό, καλό πρώτο βήμα, που αν πάει καλά, και μακάρι να πάει καλά, να εξελιχθεί, να αναπτυχθεί για να κάνουμε ακόμη περισσότερα, για να ωφεληθεί όλη η εκπαιδευτική κοινότητα. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κόμψη, και σας ευχαριστώ όλους. Θα απαντήσω σε 2-3 από αυτά που άκουσα και αφορά το ETA Διόφαντος, έτσι και την ομάδα. Να πω καταρχήν, δεν τα έχουμε πει όλα, όπως καταλαβαίνετε, θα πρέπει να μιλάμε τις ώρες. Καταρχήν θα υπάρχει εργαλείο για να κλείνουν τα σχολεία, τέλος πάντων, ραντεβού. Εννοείται, έχετε δίκιο, ο τελικός αποδέκτης είναι ο ίδιος εκπαιδευτικός και οι μαθητές, αλλά μετά το 26, όπως καταλαβαίνετε, θα έρθει ένα πολύ σημαντικό έτος που είναι το 25. Εννοείται, θα ζητήσουμε τις προτάσεις σας. Τώρα, σχετικά με επιμορφώσεις, ανεξάρτητα την επίσημη επιμόρφωση, στο έργο αυτό που τελειώνει το 25 προβλέπεται επιμόρφωση αυτών που θα αποσπαστούν. Όπως είπα, σύμφωνα με αυτά που λέει ο νόμος αυτή τη στιγμή. Όμως, ως υπεύθυνοι του έργου και ως αντιπρόεδρος του ETA Διόφαντος, εμείς θα περάσουμε σε webinars, σε επιμορφώσεις από τώρα, όταν εννοώ από τώρα, από τον Ιανουάριο, και συνέχεια θα επιμορφώνουμε, εννοείται δωρεάν. Όπως καταλαβαίνετε, η εξαποστάσεως βοηθάει να πετύχουμε αρκετά μεγάλα νούμερα από πληθυσμού που θέλουν να ενημερωθούν. Δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσουμε ένα έργο, όπως καταλαβαίνετε. Τώρα, όπως είπα εδώ, έχω τη χαρά, γνώρισα πάρα πολλούς ανθρώπους, με πλησίασαν και συνάδελφοι από το ΙΕΠ, και είναι αλήθεια, θα έχουμε από την επόμενη εβδομάδα συναντήσεις σχετικά με το εκπαιδευτικό υλικό, τι περιμένουν από εμάς. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό που έχω πει και άλλες φορές, το έχω πει και στον πρόεδρο του ΙΕΠ, σίγουρα το υλικό που θα συγκεντρώσουμε και θα φτιάξουμε σε πρώτη φάση θα είναι πολύ περισσότερο από αυτό που θα δώσουμε για αξιολόγηση. Θέλω να πω ότι θέλουμε λίγο να το ελέγχουμε και εμείς. Η ειδικότητά μου είναι σύγχρονες θεωρίες μάθησης, ανήκω στο τμήμα εκπαίδευσης. Δεν είπα όλα τα παιδαγωγικά, γιατί ακριβώς θα μίλαγα αρκετές ώρες. Είμαι εδώ στη διάθεση, εννοείται, όπως είπα, στους συναδέλφους του ΙΕΠ, να δώσω όλο το πλαίσιο κλπ. Και να συμφωνήσουμε σε ένα πρώτο πλαίσιο. Αλλά όντως είμαστε στη μέση, για να μην πω ακόμα στην αρχή, γι' αυτό με βλέπετε αγχωμένοι. Είναι πολλά αυτά που πρέπει να γίνουν και θα μας βοηθήσετε. Αλλά όπως είπα, μετά όντως θα εμπλέκονται οι υπηρεσίες του Υπουργείου, εμπλέκεται το ίδιο το ΙΕΠ, αλλά θα έχουμε συνάντηση και μαζί σας και χωριστά για να τα βάλουμε όλα τα θέματα. Τώρα, λέω και πάλι, δεν υπάρχει στο μυαλό μου ότι θα ανοίξουμε κάτι και δεν θα έχουμε επιμορφώσει τον κόσμο. Δεν μιλάω για την επίσημη επιμόρφωση, γιατί δεν είναι στο δικό μου χέρι αυτό ότι θέλει το Υπουργείο. Μιλάω ως ETA Διόφαντος. Έτσι, οπότε νομίζω ότι μπορούμε να πάμε σε webinar. Ακούσατε έτσι κι αλλιώς, έχω πει ναι, και για τους πακίτες, έτσι κι αλλιώς αναβαθμίζει το υλικό, και για την κοινότητα eTwinning, αλλά και γενικότερα ως κέντρα καινοτομίας θα προχωρήσουμε σε επιμορφώσεις, γιατί πίσω από αυτό υπάρχουν πάρα πολλά θέματα που δεν τα προσεγγίζω. Δηλαδή υπάρχει το Innovative Pedagogy, να το πω διαφορετικά, του ΟΑΣΑ, που είναι από το report του 2021 και μιλάει για νέες έννοιες, Metaverse, αλλά και μεταανθρώπου και. Τώρα, και ένα άλλο σχόλιο, αρκετοί από την ομάδα έργου είναι φιλόλογοι. Οι συνεργάτες μου, οι μισοί είναι φιλόλογοι. Με διδακτορικά, με τα δοκτορία, και είναι και εδώ. Και δεν μιλάνε πολύ.
Να σας πω την αλήθεια. Όντως, επειδή ανήκω στο τμήμα εκπαίδευσης και η τρίτη μου ειδικότητα είναι παιδαγωγική ψυχολογία, γι' αυτό πάντα έχω την ευαισθησία ότι θέλουμε AI και για ειδικούς πληθυσμούς. Είναι εδώ μεταδιδάκτορας που ασχολείται με αυτό το θέμα, η Κωνσταντίνα Κότσαρη, θα πω και το όνομά της, ειδική αγωγή με την νοημοσύνη. Είναι εδώ και άλλοι συνεργάτες, να μην πω όλα τα ονόματα που έχουν σχέση με διαπολιτισμική εκπαίδευση κλπ. Είναι οι συνεργάτες μου που με πιέζουν γιατί όχι να μην βάλουμε Metaverse στην ιστορία. Ξέρετε τι λέω? Ένα, σας παρακαλώ. Φοβάμαι. Όντως ο κύριος Κόμ με πίεζε, τι λες, δεν έβαλες τα νηπιαγωγεία. Δίνω στεγνά τώρα κάποιοι συνεργάτες. Ξέρετε τι φοβάμαι? Είναι ήδη πολύ μεγάλο το εγχείρημα. Εννοείται εκεί πάμε. Πάμε για όλα τα αντικείμενα. Υπάρχουν οι συνεργάτες, υπάρχουν οι εκπαιδευτικοί με τα αυξημένα προσόντα. Εγώ ίδια ήμουν σε όλα τα ΠΑΚΕ. Όχι ως ομάδα έργου, ως ΕΚΠΑ που τα έτρεχα. Και του 2-6, 2-8, πότε είναι που ήμουν, τότε νομίζω, όχι, 2-8, 2-9, 2-10, 2-12 και το 2-18-19 ήμουν ιδρυματική υπεύθυνη για το ΕΚΠΑ και από πίσω εννοώ είχα το τελευταίο και ξενόγλωσσα τμήματα και σέβομαι γιατί έχουμε πολλούς μεταπτυχιακούς φοιτητές, ερευνητές που είναι από όλα τα αντικείμενα. Εκεί πάμε, αλλά ειλικρινά φοβάμαι ότι αν τα ανοίξω όλα μαζί, εκεί πάμε και μπορώ, και όντως υπάρχουν αυτές οι ιδέες και θα εμπλουτίζεται κάθε χρόνο, αλλά προσπαθώ όσο με αφορά να το ελέγξω λίγο. Αυτό είπα και ο συνεργάτης από το ΙΕΠ, ούτε να εμφανίσουμε 150 δράσεις και άρα να μην μπορούν. Κάθε χρόνο θα ζητήσω μόνο από όλους υπομονή, λίγο ότι χρειάζεται ένας χρόνος, είναι καινούριο, ναι γρήγορα, αλλά κάθε χρόνο να εμπλουτίζεται, όχι μόνο ως προς τον εξοπλισμό, με όλες τις διαστάσεις. Προσωπικά, όπως είπα, ήδη συνεργάτης ασχολείται με την ηθική και AI. Άλλοι συνεργάτητα με AI και η δικαιαγωγή. Άλλοι συνεργάτητα με τη συμπερίληψη. Όλα αυτά, τέλος πάντων, είναι στις σκέψεις μας και όπως είπα, σε όλα αυτά θα περάσουμε από τον Ιανουάριο σε επιμορφώσεις, webinar, έναν τον τομέα, συνέργειες με όλες τις κοινότητες που υπάρχουν και όλες τις άλλες ιδέες που περιμένω από εσάς. Ήδη είχα πει να μην πω τίποτα, αλλά άκουσα μερικά, γι' αυτό λέω εννοείται έχουμε πάρα πολλά να πούμε ακόμα και πάρα πολλά να κάνουμε. Και για να είμαι ειλικρινής και μου κλείνω μόνο αυτό, έχω αγχωθεί γιατί μου λέει ο πρόεδρος, ο δικός μας ο πρόεδρος, ο κ. Σεπάνος, πάλι αγχωμένη είσαι. Ναι, γιατί όταν έγραφα την πρόταση, νόμιζα ότι τώρα θα έχουμε τα κέντρα καινοτομίας. Δεν έγραφα τυχαία πιλωτική, συγγνώμη το λέω αυτό, πιλωτικό το 25. Νόμιζα ότι θα τα έχουμε. Και έπεσα έξω, σας το λέω ειλικρινά. Εδώ θα δω βέβαια και με τους συνεργάτες από το Υπουργείο πώς θα τρέξει. Βέβαια, εννοείται πριν το 26 δεν υπάρχει περίπτωση να πούμε μαθητές. Φανταστείτε, ακόμα δεν τα έχουμε. Οπότε λέω ένα-ένα τα θέματα και εδώ θα χρειαστούμε σαφώς τη βοήθεια τη δική σας, την εμπειρία σας και όλων είπα των φορέων. Είναι πολλοί συνεργάτες, με πλησιάσαν από το ψηφιακής διακυβέρνηση, από το ΙΕΠ κλπ. Σας ευχαριστώ όλους για τα καλά λόγια και για την πρόθεση όλων να μας βοηθήσετε. Δηλαδή την έχουμε ανάγκη. Ευχαριστώ. Τώρα, νομίζω ότι έχετε περάσει άλλες ερωτήσεις, οπότε. Ναι, έχετε απαντήσει πάρα πολλά θέματα και απλά θα πω αν κάποιος θέλει να δευτερολογήσει, τριτολογήσει, ναι, ακριβώς. Όχι, δεν είναι ακριβώς δευτερολογία, απλώς να διασφαλίσουμε ότι στην παιδαγωγική ομάδα θα έχουμε όλες τις βαθμίδες. Αυτό. Δηλαδή να υπάρχει νηπιαγωγός, δάσκαλος, δευτεροβάθμιος. Αυτό. Λίγο να το διασφαλίσουμε. Ήθελα να θέσω και συγγνώμη που επεμβαίνω για τα νησάκια. Να πω το εξής, εμείς έχουμε πολλά νησάκια. Έχουμε και Ικαρία, δεν έχουμε συγκοινωνίες, πρέπει να πούμε ένα καράβι, άρα εκεί θα ξέρουμε ποιο τρόπο, ώστε να μην πληρώνουν αυτοί. Μπορούν να συνδεθούν και με τα ΚΠΑ, μπορεί να γίνει και ένα τα πρόγραμμα, μπορεί να συνδεθούν. Που έρχονται ούτως ή άλλως έρχονται. Ένας εσωτερικός τουρισμός όπως η Πέρια μπορεί να έχει ένα... Άρα στα πλαίσια αυτά θα μπορούσαν να εντάξουν την... Ήθελα να το σχολιάσω, αλλά το ξέχασα για να είμαι ειλικρινής. Είναι αλήθεια ότι και η δικιά μου πρόταση προς το Υπουργείο θα είναι το κέντρο καινοτομίας να είναι το hub, όπως λέμε, και από εκεί και πέρα να είναι δορυφόρος κεντρικός, έτσι, αλλά σε σχολεία, σε εργαστήρια κλπ. Βέβαια τώρα άλλο οι προσωπικές ιδέες και άλλο μετά, έτσι, όπως καταλαβαίνετε, εννοείται και εγώ ρωτάω και εδώ θα ευχαριστήσω και το νομικό του ΙΤΙΕ Διόφαντος που του κάνουμε πολλά ερωτήματα και εννοείται όλες αυτές τις προτάσεις και τις δικές μου και αυτές που τέλος πάντων μου γεννήθηκαν ακούγοντάς σας και τις δικές σας, έτσι να τις στείλουμε στο Υπουργείο. Αλλά υπάρχει στο μυαλό μου αυτό ότι εννοείται δεν φτάνει το ένα κέντρο, εννοείται
Του χρόνου ξέρω ότι θα είμαστε και στη Μυτιλήνη, γιατί νομίζω το e-twinning θα γίνει εκεί. Ελπίζω να έχει ανακοινωθεί και μην το λέω, έτσι ξέρω. Και έχω σκοπό, το έχω βάλει και στο πρόγραμμά μου, για να είμαι ειλικρινής. Τέλος πάντων, αλλά όντως το δικό μου το μυαλό είναι. Από εσάς όμως έχω επηρεαστεί και νομίζω και από τον κύριο Περιφερειακό Διευθυντή της Πελοποννήσου που έλεγε Μα θέλω ένα στην Καλαμάτα, στην Τρίπολη κλπ. Και λέω και ο στόχος ο μελλοντικός, τουλάχιστον ο δικός μου, είναι αυτός, να είναι hub και γύρω-γύρω, τέλος πάντων με κάποιο τρόπο και ανάλογα τι δομές, είτε είναι και ΠΑ είτε σχολεία, να γίνει κάπως έτσι για να ακριβώς να εξασφαλίσουμε, χωρίς να πω δημιουργούνται νέα κέντρα. Κάπως έτσι. Θα δούμε όμως, γιατί είναι και συνεργάτης από το Υπουργείο και όλα αυτά είναι μελλοντικά. Ναι, κάποιος. Συγγνώμη. Σχετικά με τις μεταφορές θα ήθελα να πω κάτι. Επειδή θεωρώ ότι είναι στα πλαίσια της εκπαιδευτικής διαδικασίας, όπως γίνονται όλες οι άλλες μετακινήσεις των μαθητών, παραδείγματος χάρη στην πρωτοβάθμια, κάνουν τα παιδιά κολύμβηση. Φεύγουν κάποια ώρα από το σχολείο και πάνε και κάνουν μια ώρα κολύμβηση σε ένα κολυμβητήριο. Όλες αυτές τις μεταφορές τις καλύπτει η περιφέρεια. Υπάρχει νομοθετικό πλαίσιο για τις μεταφορές. Σχετικά με τον σχολικό χρόνο, εγώ ανέφερα νωρίτερα ότι ο σχολικός χρόνος είναι περιορισμένος. Είναι συγκεκριμένο το ωράριο που έχουμε στα σχολεία, δεν μπορούμε να το αυξήσουμε. Άρα λοιπόν, μόνο στα πλαίσια της διδακτικής επίσκεψης που προβλέπεται για όλα τα μαθήματα, οι οποίες διδακτικές επισκέψεις γίνονται τεκμεριωμένα, αφού προετοιμαστούν τα παιδιά για κάποιο αντικείμενο σε κάθε μάθημα, και όταν επιστρέψουν στο σχολείο τους, θα πρέπει και εκεί να βγάλουν κάποια συμπεράσματα από αυτή τη διδακτική επίσκεψη. Δηλαδή, αν θα πάνε να κάνουν μια επίσκεψη στο αρχαίο θέατρο, ας πούμε, θα έχουν δουλέψει ο φιλόλογος στην αρχή τι σημαίνει το θέατρο, τι είναι το αρχαίο θέατρο. Όταν επισκεφτούν εκεί, θα γυρίσουν πίσω να κάνουν πάλι μια έκθεση γι' αυτό. Άρα, ο σχολικός χρόνος θεωρώ ότι είναι εκεί. Επίσης, ένα άλλο κομμάτι είναι στο εργαστήριο δεξιοτήτων. Και εκεί μέσα μπορεί να μπει. Άρα, λοιπόν, άλλο σχολικός χρόνος θεωρώ ότι δεν υπάρχει. Επειδή κάθε φορά συζητάμε και καλά κάνουμε, γιατί προκύπτουν θέματα. Εμένα μου αρέσει να είμαι λίγο συγκεκριμένη, δηλαδή στο πλαίσιο να μας στείλετε τις προτάσεις, εμένα δεν με καλύπτει. Δηλαδή, θα στέλνουμε ο καθένας ό,τι είναι, και θα σας μπερδέψουμε περισσότερο. Απευθύνουμε στην κυρία Κανελοπούλου, που αυτή τη στιγμή είναι από το Υπουργείο εδώ, να ετοιμαστεί ένα σχέδιο, θα βγει φυσικά κάποια υπουργική απόφαση, κάποια εγκύκλιος για να λειτουργήσουν τα κέντρα καινοτομίας, έτσι δεν είναι. Θα γίνει μια συνεργασία, κυρία Ζημρινέου και της ομάδας της, το ΙΕΠ και η Γενική Γραμματεία, ο κύριος Κατσαρός. Οπότε, αν γίνει ένα σχέδιο, πριν αυτό καταλήξει σε ένα επίσημο εγκύκλιο ή υπουργική απόφαση, να μας σταλεί σε όλους τους περιφερειακούς διευθυντές και εκεί και με μια τηλεδιάσκεψη μεταξύ μας να συμπληρώσουμε, να διορθώσουμε κάποια πράγματα, οπότε να βγει κάτι τελικό. Γιατί έτσι, αν αρχίσουμε τώρα, όσο θα μιλάμε εμείς, κάτι άλλο καινούργιο θα σας λέμε ο καθένας μας και θα σας μπερδέψουμε ακόμη περισσότερο. Άρα λοιπόν, νομίζω σε αυτό το σημείο πρέπει να κινηθούμε. Ευχαριστώ. Και επειδή μάλλον ξεκίνησα και ίσως να παρερμηνεύτηκε αυτό που είπα εγώ για τη διάθεση, είναι σαφές το πλαίσιο το πόσοι αποσπώνται βεβαίως και πολύ σωστά τέθηκε ότι ο νόμος δεν μας περιορίζει αλλά μπορεί και μέσα σε αυτό το πλαίσιο μέχρι να το κάνουμε ή μέχρι αν έχουμε το χρόνο πριν μπουν τα παιδιά να έρθουμε και να το διορθώσουμε. Γι' αυτό και μίλησα, όχι για τη διάθεση, αλλά ενδεχομένως να υπάρχουν άτομα τα οποία πλεονάζουν και ανήκουν σε εκείνες ειδικότητες ή που έχουν επιμορφωθεί που μπορούν να προσφέρουν. Πάντως, είμαστε όλοι εδώ για να δούμε και τον τρόπο, γιατί όπως πολύ σωστά σημείωσε η κυρία Παπαδοπούλου, η απόσπαση ως διοικητικό έχει άλλο πλαίσιο και η απόσπαση, το γνωρίζετε καλύτερα, ως παιδαγωγικό είναι άλλο. Και επίσης στην παιδαγωγική ομάδα των ΚΠΑ, γι' αυτό και μίλησα με το πλαίσιο του ΚΠΑ, θέτουμε και τα κριτήρια και τα προσόντα και έχουμε μία αξιολόγηση. Θα πω τον αγαπητό μου Γιάννη ότι δεν είναι το θέμα η ηλικία μας, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί έφηβοι ανάμεσά μας που βιολογικά δεν είναι τόσο και πραγματικά μας ακυρώνουν πολλές φορές. Έτσι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και νομίζω ότι όπως είπε και η κυρία Ζιάκα, θέλουμε συγκεκριμένους άξονες πάνω στους οποίους να έρθουμε και να συζητήσουμε, ώστε πραγματικά όταν θα μπουν μέσα τα παιδιά μας να είμαστε έτοιμοι για να ανταποκριθούμε σε όλο αυτό. Σας ευχαριστούμε. Δεν ξέρω, ναι, τώρα ακριβώς δώσουμε το λόγο.
Ευχαριστώ. Και να ρωτήσω, δεν ξέρω αν μας ακούει και ο κύριος Κόψης, συγγνώμη, αν κύριε Κόψη θέλετε κάτι να προσθέσετε. Όχι, σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε για τη συνεργασία.